Καλημέρα σας. Νομίζω όλοι ξέρετε τον ομιλητή. Είναι ο κύριος Βασίλης Ψάλτης, ο Διευθύνων Σύμβουλος της Alpha Bank. Και ξεκινάμε κατευθείαν. Κύριε Ψάλτη, 10 χρόνια ελληνικής οικονομικής κρίσης, 2 χρόνια πανδημίας και εκεί πάνω που λες ότι θα πάρω μια ανάσα, έρχεται η σημερινή κρίση, ο πόλεμος. Πόσο σας ανησυχεί, πόσο πιστεύετε ότι θα επηρεάσει την ελληνική οικονομία η νέα αυτή κατάσταση? Κοιτάξτε κύριε Νίγα, νομίζω ότι πλέον οφείλουμε όλοι να προσαρμοστούμε σε ένα περιβάλλον κρίσεων από τη μία στην άλλη που πολλές φορές έχουν και επικαλύψεις. Και νομίζω ότι τελικά αυτό το οποίο πρέπει να αλλάξει είναι ο τρόπος αντιμετώπισης από εμάς. Δεν πρέπει να τα βλέπουμε αυτά ως απειλές καταστροφών. Πρέπει να τα βλέπουμε ως ευκαιρίες αλλαγών. Τώρα η αλήθεια είναι ότι μέσα σε μια τέτοια γεωπολιτική αστάθεια, ό,τι σχέδιο και να έχει κάνει κανείς, οφείλει να το επανεξετάσει. Κανένα σχέδιο δεν ισχύει πια. Και λέγοντας για τις επιπτώσεις στην ερώτησή σας, νομίζω ότι είναι σαφές ότι αφενός μεν για μας ως χώρα μια άμεση επίπτωση η οποία θα έχουμε είναι η αύξηση του κόστους δανεισμού. Εξάλλου δεν προλάβαμε ακόμα να ολοκληρώσουμε την προσπάθεια για να πάρουμε την επενδυτική βαθμίδα. Ακούσατε τον πρόεδρό μας πριν από λίγο, ο οποίος είπε ότι αυτό είναι θέμα εθνικής προσπάθειας για να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι το αυξημένο κόστος ενέργειας το οποίο έχουμε έχει αναπόδραστα κάποιες επιπτώσεις. Έχει μια επίπτωση την οποία θα δούμε άμεσα στην πτώση της κερδοφορίας, καθώς τα margins των επιχειρήσεων μέχρι να προχωρήσουν στον κύκλο του repricing, στο βαθμό τον οποίο μπορούν, θα πιεστεί. Και επίσης τα όποια σχέδια τα οποία έχουν θα επιβραδυνθούν. Το άλλο στοιχείο το οποίο θα δούμε είναι ότι η αγοραστική δύναμη των οικοκυριών και αυτή θα πιεστεί. Στη ζυγαριά ποιο θεωρείται πιο βαρύ? Νομίζω ότι μεταξύ των δύο θα υπάρξει μια διαφορά timing. Και όσον αφορά και το ένα και το άλλο, υπάρχουν κάποια mitigating elements τα οποία θα δράσουν προς αυτή την κατεύθυνση. Να ολοκληρώσω όμως λίγο το θέμα των επιπτώσεων, γιατί νομίζω ότι είναι σημαντικό να σκεφτούμε και το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή έχουμε το δημόσιο ταμείο, και εδώ είναι το mitigating element, το οποίο θα πιεστεί για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, αλλά από την άλλη πλευρά θα δώσει ανάσα στα υπόλοιπα δύο. Και ένα τέταρτο, το οποίο σχετίζεται με τον προηγούμενο λόγο τον οποίο ανέφερα, που είναι την πίεση των νοικοκυριών, δεν είναι μόνο τα εγχώρια νοικοκυριά. Για μας το μεγαλύτερο κομμάτι των net exports είναι ο τουρισμός, άρα το τι θα γίνει σε νοικοκυριά αλλού στην Ευρώπη παίζει μεγάλο ρόλο. Βλέπετε λοιπόν ύφεση, πληθωρισμό σίγουρα βλέπετε, αλλά ύφεση βλέπετε για την ελληνική οικονομία? Σε καμία περίπτωση. Νομίζω ότι αυτοί οι παράγοντες οι οποίοι αναφέραμε θα βγάλουν περίπου από την αρχική μας πρόβλεψη για 5,2% αύξηση του ΑΕΠ φέτος, θα βγάλουν περίπου 1 με 2 ποσοστιαίες μονάδες. Τώρα αυτό εξαρτάται από τη σφοδρότητα του σεναρίου, την οποία θα πάρει κανείς ως πιο πιθανή τελικά να πραγματοποιηθεί. Αυτό όμως το οποίο είναι σημαντικό είναι να δούμε πέρα από αυτό. Δηλαδή είναι να δούμε και ποιοι είναι οι παράγοντες οι οποίοι τελικά έχουν αυτή την αισιοδοξία και την υποστηρίζουν. Δηλαδή, προσωπικά, εγώ πιστεύω ότι έχουμε μπει σε μια ράγα ανάπτυξης, διότι υπάρχουν σημαντικές αντίρροπες δυνάμεις που η αίσθησή μου είναι ότι θα μας κρατήσουν με ασφάλεια πάνω από το 3%. Και ως τέτοιες, εγώ νομίζω ότι αφενός μεν είναι το RRF, το οποίο ήδη από το 2022 θα ξεκινήσει τις εκταμιεύσεις, και εννοώ και τα δύο σκέλη του, και το κομμάτι των subsidies και το κομμάτι το δανειακό, όπου εκεί η αίσθησή μου είναι ότι ναι, για το 2022 δεν θα λειτουργήσει τόσο πολύ το πολλαπλασιαστικό το αποτέλεσμα, αλλά θα είναι ήδη μαζί μας. Οπότε. Το δεύτερο στοιχείο, το οποίο είναι σημαντικό, είναι το δεύτερο κύμα ανάκαμψης του τουρισμού. Πέρσι, με όλα αυτά τα προβλήματα, φτάσαμε τελικά στο 60% των εισπράξεων του 19. Φέτος, όλα τα μηνύματα τα οποία μας έρχονται από τους πελάτες μας είναι ότι θα είναι μια ακόμα καλύτερη χρονιά από πέρσι. Και θα δούμε βεβαίως, έχουμε πολύ δρόμο ακόμα, ιδίως τέλη Απριλίου με αρχές Μαΐου, που υπάρχει η κορύφωση των προκρατήσεων από το Ηνωμένο Βασίλειο και την Αμερική. Εκεί είναι σημαντικό να δούμε πώς θα είναι η γενικότερη ψυχολογία στην ευρωπαϊκή και αμερικανική πελατεία μας, αλλά κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε και από εκεί ένα ισχυρό boosting. Πέραν αυτού, νομίζω ότι σημαντικό στοιχείο θα έρθει και το ότι και φέτος η δημοσιονομική πολιτική θα έχει έντονα στοιχεία χαλαρότητας. Άρα και αυτό θα βοηθήσει προς αυτήν την κατεύθυνση. Θέλω να πω λοιπόν ότι εδώ υπάρχει ένα μπουκέτο από παράγοντες οι οποίες θα λειτουργήσουν ισχυρά προς την ανάποδη κατεύθυνση. Να σκεφτούμε και ένα σημείο ακόμα, ότι το βασικό πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουμε είναι το αυξημένο κόστος ενέργειας. Για δείτε όμως, η πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια που μια μεγάλη κρίση δεν έχει την Ελλάδα στον επίκεντρο. Η Ελλάδα είναι, θα έλεγα, λίγο κάτω από το μέσο όρο του τι αντιμετωπίζει κανείς. Έτσι λοιπόν εκτιμώ πως η πορεία για να ανακτήσουμε την επενδυτική βαθμίδα την οποία τη χάσαμε το 2011, όλες οι συνθήκες είναι εκεί.
Όχι όμως τώρα, όταν θα έρθει η διεθνή, όλο αυτό το volatility το οποίο υπάρχει διεθνώς, όταν αυτό πλέον θα αρχίσει να υποχωρεί. Τότε θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Και βέβαια, μην ξεχνάμε ότι και λίγος πληθωρισμός όσον αφορά τα δημόσια οικονομικά δεν είναι κακό. Ναι, γιατί όταν το κοιτάζεις ως ποσοστό του ΑΕΠ. Άμα το δει κανείς σαν ποσοστό του ΑΕΠ, λόγω του ότι ο παρονομαστής θα αυξάνεται σαφέστατα υψηλότερα από τον αριθμητή, που είναι μπλοκαρισμένα τα επιτόκια για πολύ μεγάλες χρονικές διάρκειες σε χαμηλά επίπεδα, αυτό θα λειτουργήσει εξηγεντικά. Ας μου επιτραπεί λίγο, από ό,τι καταλαβαίνω, προσπαθείτε να μπαλαντζάρετε, ας μου επιτραπεί αυτή η έκφραση, μεταξύ της αβεβαιότητας που υπάρχει προφανώς, αλλά και μιας αισιοδοξίας. Αυτό πώς το βλέπετε να μεταφράζεται στις ελληνικές επιχειρήσεις? Δηλαδή, και το λέω τώρα από την πλευρά που κυρίως αφορά εσάς, τις τράπεζες. Φοβάστε ένα νέο κύμα κόκκινων δανείων? Γιατί αν κάτι δεν πάει καλά, εντάξει, ίσως στον τουρισμό οι επιχειρήσεις να αντέξουν, αλλά στην υπόλοιπη οικονομία. Κοιτάξτε, μην ξεχνάμε ότι βγαίνουμε από την προηγούμενη κρίση, την πανδημική. Ναι. Και νομίζω ότι δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι την περίοδο 2021 έγινε τεράστια δουλειά προς αυτή την κατεύθυνση. Έγινε δουλειά στην οποία και εμείς οι τράπεζες βοηθήσαμε πάρα πολύ. Αν θέλετε, και εκ του γεγονότος ότι ήμασταν πλέον απελευθερωμένοι. Στο τραπεζικό σύστημα αυτή τη στιγμή πρακτικά είναι σε μονοψήφιο επίπεδο μη εξυπηρετημένων δανείων, οπότε όλη η προσπάθεια είναι για τη στήριξη του επιχειρήν. Εκεί λοιπόν νομίζω ότι μπορούμε να διακρίνουμε με ασφάλεια κάποια στοιχεία τα οποία βοήθησαν για να μην φτάσουμε σε ένα τέτοιο σημείο να μιλάμε για νέα καινούργια δάνεια. Το πρώτο είναι ότι υπήρξε σαφέστατα πολύ σημαντική αρρωγή από την πλευρά την κυβερνητική. Απλώθηκε ένα δίκτυ 40 δισεκατομμυρίων μέσα σε 2 χρόνια, τα οποία ήρθε να ενισχύσουν και τη ρευστότητα των επιχειρήσεων και το εισόδημα των εργαζομένων και το κυριότερο να διαφυλάξουν τις θέσεις εργασίας. Έπειτα ήρθαμε και εμείς οι τράπεζες αρρωγή. Αν δείτε την πιστωτική επέκταση, καθαρή πιστωτική επέκταση που υπήρξε το 20 και το 21, συγκρίνεται με επίπεδα τα οποία είχαμε πριν από την κρίση. Και η ελληνική κρίση εννοείται τώρα. Την κρίση, την παγκόσμια κρίση. Δηλαδή πρέπει να πάμε στο τέλος της δεκαετίας του 2000. Ακριβώς. Και δεν σταματάμε εκεί. Ήδη αυτή τη στιγμή ο Υπουργός Οικονομικών έχει εξαντλήσει μέτρα, περνάει συμπληρωματικό προϋπολογισμό για να έρθει και να δώσει στοχευμένες νέες βοήθειες. Και πάνω σε αυτό, ένα άλλο στοιχείο το οποίο καμιά φορά έτσι ξεπερνιέται εύκολα, είναι το γεγονός ότι μέσα στην πανδημία, εκ του γεγονότος ότι δεν υπήρξε κατανάλωση, έχουν εσωρευθεί πάνω από 36 δισεκατομμύρια καταθέσεις. Αυτό λοιπόν είναι ένα απόθεμα, εκ των οποίων το ίμιση είναι περίπου ανοίξε νοικοκυριά. Αυτό λοιπόν είναι ένα απόθεμα το οποίο κάθε νοικοκυριό, εφόσον αισθάνεται τεράστια ασφάλεια, δηλαδή μπορεί να το χρησιμοποιήσει, ούτως ώστε μία ενδιάμεση κρίση να την ξεπεράσει. Και μην ξεχνάμε ότι το άλλο μεγάλο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζουν οι επιχειρήσεις, που είναι το αυξημένο κόστος τους, άρα έχουν μεγαλύτερη ανάγκη για κεφάλαια κινήσεως, εκεί είμαστε εμείς για να βοηθήσουμε. Και κλείνοντας, να πω και το εξής, ότι μέσα στην κρίση χάσαμε πολλές επιχειρήσεις. Αυτές οι οποίες όμως έμειναν, καθώς και αυτές που δημιουργήθηκαν μέσα στην κρίση, αντιλαμβάνεστε πόσο χαλιβδομένες είναι, τι δυνατό γονιδίωμα έχουν για να αντέξουν πάνω στις κρίσεις. Άρα λοιπόν μην το φοβόμαστε. Μου δίνετε μια ωραία πάσα, γιατί ήθελα να πω ότι οι ελληνικές τράπεζες, αν μη τι άλλο, έχουν ένα know-how στη διαχείριση των κρίσεων μετά από τόσα χρόνια. Και όπως είπατε κι εσείς, το κομμάτι των κόκκινων δανείων έχει καθαρίσει σε μεγάλο βαθμό. Φαντάζομαι, αν υπάρχουν κάποια, δεν θα είναι το πρόβλημα στην έκταση που υπήρχε το 2000, που ξεκίνησε το 2010. Οπότε δεν ξέρω, νομίζω, και εσείς θα μας το πείτε αυτό, νομίζω ότι το επόμενο στοίχημα για τις τράπεζες είναι η κερδοφορία. Δηλαδή, πώς περνάνε στην κερδοφορία τα τραπεζικά ιδρύματα. Κύριε Νίκα, εγώ συμφωνώ ότι έχουμε γυρίσει σελίδα. Είτε από άποψη ποιότητας του ενεργητικού, είτε από άποψη ρευστότητας, είτε αν θέλετε και εκ του γεγονότος ότι πλέον έχουμε αλλάξει το λειτουργικό μας μοντέλο, οι τράπεζες πράγματι έχουν γυρίσει σελίδα. Αλλά τώρα πρέπει να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους. Αυτό το οποίο επίσης έχει αλλάξει είναι και ο τρόπος με τον οποίο ασκείται η διοίκηση. Διότι και τα αντανακλαστικά πρέπει να είναι πολύ πιο γρήγορα και η διοικητική ομάδα πρέπει να είναι πολύ πιο σφιχτή και με μεγαλύτερη τόλμη, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο κινητοποιείται ο κόσμος πια έχει αλλάξει. Ίσως θα πρέπει να παίρνει και λίγο περισσότερο ρίσκα η διοίκηση. Ρίσκα είναι κάτι το οποίο σαφέστατα και πρέπει να πάρουμε. Αλλά να μείνω λίγο για το θέμα του κόσμου, που για μένα είναι σημαντικό στο θέμα της κινητοποίησης του. Διότι πλέον περιμένει ο κόσμος μετά την πανδημία να συνταχθεί πίσω από ένα στόχο. Έχουμε φύγει από το εγώ, έχουμε πάει πιο πολύ στο εμείς. Άρα λοιπόν, για να κάνεις αυτή την κινητοποίηση, πρέπει τελικά να βάλεις και να αλλάξεις μια ομπρέλα η οποία αγκαλιάζει όλο αυτό το σύστημα. Και αυτό δεν μπορεί να είναι άλλο από την κουλτούρα. Άρα, για να πας προς τα εκεί, το πρώτο στοιχείο είναι αυτό ακριβώς το οποίο είπατε. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω στον πυρήνα της τραπεζικής δραστηριότητας. Πράγματι, μέσα στην κρίση, όταν χτυπιέσαι από 200 πλευρές, τι θα κάνεις? Αναγκαστικά θα προσπαθήσεις να επιβιώσεις. Άρα, τι θα κάνεις? Θα μειώσεις την έκθεσή σου σε κινδύνους, οι οποίοι ήταν παντού.
Αυτό λοιπόν τώρα που πηγαίνουμε σε περιβάλλον κανονικότητας αλλάζει. Τώρα πρέπει λοιπόν η τραπεζική διαμεσολάβηση να είναι στον πυρήνα. Η ανάληψη λελογισμένων κινδύνων σε πορτφόλιο επίπεδο πρέπει να είναι στον πυρήνα. Και αν θέλετε και να μιλήσω για την τράπεζα, εμείς δεχτήκαμε αυτή την πρόκληση και βγήκαμε μπροστά με μια τολμηρή κίνηση με την αύξηση μετοχικού κεφαλαίου για να υποδηλώσουμε ακριβώς αυτό. Ότι θέλουμε να πάρουμε περισσότερο κίνδυνο. Γιατί θέλουμε να υποστηρίξουμε το αναπτυξιακό υπόδειγμα της πατρίδας μας. Όμως είναι και άλλα στοιχεία τα οποία είναι σημαντικά προς αυτή την κατεύθυνση. Και νομίζω ότι οι τράπεζες πρέπει να παραδεχτούμε ότι η φύση των εργασιών μας είναι ανθρωποκεντρική. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι δουλεύουμε με τον κόσμο μας για να κάνουμε την τράπεζα πιο ευέλικτη, να την κάνουμε πιο τολμηρή. Και προφανώς δεν εννοώ ότι αυτά τα πράγματα θα γίνουν εις βάρος των καταθετών ή των μετόχων μας, αλλήμονο. Αν θέλετε, μάλιστα, μιλώντας για το θέμα της αλλαγής, έτσι να μοιραστώ και μια διαπίστωση, την οποία όλα αυτά τα χρόνια ενασχόλησής μου με τον τραπεζικό χώρο μπορώ να πω με ασφάλεια, είναι ότι τα θέματα των αλλαγών δεν έχουν αντίσταση ούτε στην κορυφή της διοικητικής πυραμίδας, ούτε στη βάση της. Άρα λοιπόν εμείς με τη διοικητική ομάδα δουλεύουμε ακριβώς πάνω σε αυτό. Να μπορέσουμε να αποτελέσουμε τη φωνή και να δείξουμε την κατεύθυνση προς τα χιλιάδες στελέχη μας, ούτως ώστε να αναλάβουν πρωτοβουλίες, να αναλάβουν την ευθύνη και να αποτελέσουν αυτή την κινητήριο δύναμη προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι αυτό είναι σημαντικό. Ίσως και ένα άλλο στοιχείο σε αυτή τη συγκυρία είναι σημαντικό, ότι πρέπει το θέμα του ανταγωνισμού να μπει στο θέμα της κουλτούρας μας. Γιατί με αυτόν τον τρόπο έρχεται και δημιουργείται αξία. Δείτε στο εξωτερικό τι κάνουν οι τράπεζες. Γιατί μιλούν για μείωση του κόστους. Δεν μιλούν έτσι. Μιλούν πάνω στο πλαίσιο του να μπορέσει το μεγαλύτερο κομμάτι από αυτό το κόστος να γίνει καλύτερη τιμολόγηση για να περάσει στον πελάτη, να δημιουργηθεί αξία. Και αυτό, αν θέλετε, με φέρνει και σε ένα άλλο μεγάλο θέμα, το οποίο έχει ανοίξει και θα συζητηθεί ακόμα περισσότερο, που είναι ο τρόπος με τον οποίο προσφέρουν υπηρεσίες οι τράπεζες προς τους πελάτες μας, πώς τους προσεγγίζουμε. Υπήρχε και στο προηγούμενο πάνελ που είπατε. Αναφέρθηκε και στο προηγούμενο πάνελ. Άρα λοιπόν, ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί η τραπεζική πλατφόρμα θα αλλάξει, θα ελαφρύνει. Και όταν λέω θα ελαφρύνει, δεν μιλώ μονοδιάστατα για τη μείωση του αποτυπώματος των τραπεζικών καταστημάτων. Καθότι, αν θέλετε, οι τράπεζες είμαστε εκεί για να διασφαλίσουμε ότι θα υπάρχει ακόλουτη πρόσβαση όλων των πελατών στο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Μιλάτε δηλαδή, αν το καταλαβαίνω σωστά αυτό που περιγράφετε στιγμή, για ένα μικρότερο δίκτυο, αλλά και για ένα δίκτυο που θα λειτουργεί διαφορετικά. Δηλαδή, πώς θα μπορούσε να λειτουργεί. Γιατί αυτό που λέγανε και στο προηγούμενο πάνελ, ο Έλληνας ενδεχομένως έχει μάθει ότι πρέπει να πάει στο κατάστημα. Αλλάζει αυτό, τα στοιχεία δείχνουν ότι αλλάζει ραγδαία, αλλά εσείς τι μπορείτε να κάνετε από την πλευρά σας για να το ενισχύσετε ακόμα περισσότερο και να περάσουμε στην επόμενη φάση. Ακριβώς γι' αυτό μίλησα και εγώ για την ομπρέλα της κουλτούρας. Και εδώ η πραγματική, η δομική αλλαγή στην κουλτούρα θα γίνει όταν αρχίσει και ενσωματώνει όλες αυτές τις επαναστατικές τεχνολογικές αλλαγές οι οποίες έχουν γίνει. Διότι είναι προφανές ότι οι τράπεζες δεν πρόκειται να σταματήσουμε να επενδύουμε στα εναλλακτικά και στα ψηφιακά μέσα, ούτως ώστε να μπορούμε να προσφέρουμε με απομακρυσμένο τρόπο τις υπηρεσίες μας στους πελάτες. Αυτό είναι μονόδρομος. Από την άλλη πλευρά όμως είναι και άλλα στοιχεία. Είναι το μοντέλο εργασίας. Είναι το μοντέλο, όπως είπαμε, του τρόπου με τον οποίο λειτουργεί το τραπεζικό κατάστημα. Αυτά έρχονται από το χτες. Ικανοποιούν το αύριο. Και αν δούμε τη μεγάλη εικόνα, ναι, εμείς οι τράπεζες τι είμαστε? Δεν είμαστε εταιρείες οι οποίες είμαστε εκεί για να κάνουμε έρευνα ή για να εξελίσσουμε, να αναπτύσσουμε τεχνολογίες. Εμείς ένα πράγμα ξέρουμε καλά. Εμείς ξέρουμε καλά την αγορά. Ξέρουμε καλά τις ανάγκες των πελατών μας. Εμείς, αν θέλετε, ξέρουμε να μπορούμε να συνδυάζουμε τεχνολογίες τόσο ώστε να μπορούμε να προσφέρουμε λύσεις για τους πελάτες μας. Αυτό είναι αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε. Και προς αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε. Όταν λέτε το μοντέλο εργασίας, δηλαδή και με δεδομένο το ότι η πανδημία έχει φέρει και καινούρια ήθη και έθιμα, θα μπορούσε δηλαδή κάποιος να συνδεθεί μέσω υπολογιστή με τον υπάλληλο της τράπεζας να κάνει τη δουλειά του? Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον που λέτε. Δηλαδή, αλλαγή του μοντέλου εργασίας μεταξύ πελατών και εργαζομένων πάνω σε ένα απομακρυσμένο πρότυπο. Κανείς ακούγοντάς το μπορεί να σκέφτεται ότι είναι πολύ μακρινό. Δεν είναι μακρινό. Εμείς το προσφέρουμε. Ήδη από το 2021 έχουν τη δυνατότητα οι πελάτες μας μέσω βιντεοκλήσης να πάρουν υπηρεσίες από εμάς χωρίς να έχουν αίσθηση που βρίσκεται ανά την επικράτεια ο υπάλληλος. Προϋπόθεση όμως γι' αυτό είναι να συνεχίσουμε να επενδύουμε στην εκπαίδευση των πελατών μας. Τόσο για να μπορέσουν να αφομοιώσουν καλύτερα τη χρήση των ψηφιακών δικτύων, όσο και για να προστατευτούν από τις διαδικτυακές απάτες.
που είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι ένας μεγάλος κίνδυνος. Και αυτό, από την άλλη πλευρά, να συνεχίσουμε εμείς να το ενσωματώνουμε όλο ένα και περισσότερο στην κουλτούρα μας. Με αυτό λοιπόν τον τρόπο θα φτάσουμε σε ένα καινούριο σημείο ισορροπίας των εργασιακών σχέσεων. Και το ερώτημα το οποίο υπάρχει είναι ότι εντάξει, έστω ότι έχεις αποφασιστικές διοικήσεις που θέλουν να πάνε σε αυτή την κατεύθυνση, θα τύχουν της υποστήριξης από τη θεσμική εκπροσώπηση των εργαζομένων και από το προσωπικό. Προσέξτε, μιλάμε για τους stakeholders που μαζί με τη μεγάλη προσπάθεια που έκανε η ελληνική πολιτεία είναι αυτές που κράτησαν ζωντανό τη δεκαετία της κρίσης το τραπεζικό σύστημα. Άρα λοιπόν αυτό είναι. Μπορούμε να πάμε σε μια αλλαγή υποδείγματος. Κύριε Νίκα, η δική μου αίσθηση, μιλώντας με το προσωπικό και με τους θεσμικούς εκπροσώπους του, είναι ότι είναι μια κατεύθυνση στην οποία μπορούμε να πάμε. Και με την ευκαιρία να πω τη στάση την οποία κράτησαν σε ένα κομβικό σημείο, σε αυτή τη σύμβαση την τριετή, την οποία κλείσαμε πριν από μερικές μέρες, τις οποίες συμπεριφέρθηκαν με απόλυτη υπευθυνότητα για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε ένα σημείο το οποίο θα πάει το συνολικά το τραπεζικό σύστημα παρακάτω. Όταν λοιπόν κανείς βλέπει αυτά τα στοιχεία, βλέπει λοιπόν τη βούληση για να μπορέσει κανείς να επανατοποθετηθεί πάνω σε αυτή την εργασιακή σχέση. Γιατί? Για να μπορέσει να διασφαλίσει ότι θα έχει αποδοτικά, κερδοφόρα τραπεζικά ιδρύματα, τα οποία να εκπληρώνουν το σκοπό τους, που είναι να προσφέρουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στους πελάτες τους τις βέλτιστες υπηρεσίες. Και πόσος χρόνος θεωρείτε ότι χρειάζεται για να περάσουμε, να γίνει κατεστημένο το καινούριο, αυτό το μοντέλο που περιγράφει? Εδώ λοιπόν είναι το σημείο, ότι τα στάδια είναι ότι πρώτον πρέπει να υπάρξει διάγνωση, που νομίζω ότι αυτή τη στιγμή πλέον αρχίζει και γίνεται από διάφορες κατευθύνσεις. Δεύτερον, πρέπει να είναι διακριτό ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να φέρουν το βάρος των αλλαγών και αφού συμφωνήσουν σε ένα καινούριο πρότυπο, πώς αυτό θα μπορέσουν να το επικοινωνήσουν ο κάθε ένας ως stakeholder στο δικό του κοινό, για να μπορέσουμε να αυξήσουμε όσο γίνεται και περισσότερο το followership προς αυτή την κατεύθυνση. Γι' αυτό λοιπόν από τις πλευράς των τραπεζών δεν είναι σημαντικό τόσο, ή αν θέλετε δεν είναι σημαντικό μόνο το τι κάνουμε με τα προγράμματα μετασχηματισμού μας. Ναι, είναι σημαντικά αυτά τα πράγματα. Ούτε είναι οι μεγάλες συναλλαγές όπως κάναμε εμείς πέρσι. Ούτε αν θέλετε είναι και αυτό το οποίο με ρωτήσατε στην αρχή για τα θέματα των κρίσεων. Ναι, είναι σημαντικό να αποδεικνύουμε την ικανότητά μας για τις κρίσεις. Πιο σημαντικό απ' όλα όμως είναι να μπορούμε να δείχνουμε πως έχουμε την ικανότητα να διαβάζουμε σωστά τα μηνύματα των καιρών, να μπορούμε να βλέπουμε τις ευκαιρίες και να τις χρησιμοποιούμε ως καταλύτες για να οικοδομήσουμε την Αλφα-Bank ή το τραπεζικό σύστημα, όχι του αύριο, αλλά της επόμενης δεκαετίας. Αυτό είναι το κρίσιμο. Μιας δεκαετίας που πολύ φοβάμαι ότι δεν θα είναι ανέφελη όπως δείχνουν τα πράγματα και πάλι. Νομίζω ότι καλό θα είναι να σταματήσουμε εδώ πέρα, έτσι κι αλλιώς ένα λεπτό έχει μείνει, να μην το συνεχίσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.